De Vincenti. Τώρα υπάρχει κενός χώρος απέναντι. Βινίσιους θέλει στηρίγματα, κάνει κίνηση και ο Σέρτσο. Βινίσιους προτιμάει πάσα κάθετη για τον Sheridan, δεν ήταν καλή όμως. Και τρέχει τώρα η Νέα Σαλαμίνα να προλάβει ανοργάνωτη την άμυνα του ΑΠΟΕΛ. Δεν θα βιαστούν ωστόσο οι παίκτες της να εκδηλώσουν την προσπάθειά τους επιθετικά. Έτοιμοι και οι δυο ποδοσφαιριστές, Βιλέλα και Σωτηρίου, για την τρίτη αλλαγή για κάθε ομάδα στην συνέχεια. Λεόν, παρέμβαση από τον Αρτιματά και από τον Καρλάο. Τσιντί που κέρδισε Πεδρίτο στην περιοχή, κάνει το σουτ, περνάει παράλληλα η μπάλα και πάει έξω. Ίσως και να είχε καλύτερες επιλογές αν δοκίμαζε να βρει παράλληλα, όπως επιχείρησε, κάποιον από τους συμπαίκτες του Πεδρίτο. Ξαναβλέπουμε την φάση, ο Τσιντί βγήκε κερδισμένος, έδινε εκεί ο Τσιντί επιλογή στον Πεδρίτο. Αποχωρεί ο Πεδρίτο, ήταν η τελευταία του προσπάθεια απόψε για τη Νέα Σαλαμίνα. Έδωσε την θέση του στον Βιλέλα, θα γίνει και η κίνηση από πλευράς Γιώργου Δόνη. Αποχωρεί ο σκόρερ μέχρι στιγμής τουλάχιστον του παιχνιδιού, ο Ράφικ Τζιμπούρ. Αργά για να δώσει την θέση του στον Γέρο Σωτηρίου. Θερμό χειροκρότημα και για τον Τζιμπούρ από τους φίλους του ΑΠΟΕΛ. Και ο Σωτηρίου πλέον παίρνει την θέση του. Ολοκλήρωσαν και οι δυο προπονητές τις τρεις τους αλλαγές. Τελευταίο δεκάλεπτο πλέον στο παιχνίδι, όλα ανοιχτά. Υπάρχει offside εδώ. Όλα ακόμη ανοιχτά. Το ΑΠΟΕΛ έχει το προβάδισμα, τίποτα ωστόσο δεν το εξασφαλίζει τη νίκη και τους 3 βαθμούς. Με αυτό το στενό προβάδισμα το σκορ 1-0. Μπάλα που φτάνει στον Ρίσε. Πίσω για τον Αρτιματά. De Vincenti. Καρλάο για τον Αμορίν, πιέζει ψηλά ο Εζέ. Κίνηση από τον Σέρτσο, πάσα για τον Σωτηρίου, καλή κίνηση. Θα πάρει το φάουλ από τον Μοντέιρο. Τέλεσε ο Βινίσιους με κοντινή πάσα για τον Σέρτσο. Πάσα ξανά τώρα για τον Σωτηρίου, θα του ξεφύγει η μπάλα. Παρέμβαση όμως και πάλι από τον Σωτηρίου που διόρθωσε και ξαναπήρε κατοχή. Περνάει τώρα για τον Εφρέμ, αλλάζουν μπάλα δύο ποδοσφαιριστές. Σωτηρίου που κλείστηκε, δεν θα πάρει κάτι από τη φάση. Μοντέιρο δοκίμασε να βρει και τον Βινίσιους. Έδιωξαν στη συνέχεια. Ο Πάρτο μακριά από την εστία του για άλλη μια φορά. Διώχνει στον χώρο του κέντρου. Βινίσιους που κερδίζει την προσπάθεια του Γκάπη εκεί που δεν μπόρεσε να ελέξει. Σέρτσο για τον Αρτιματά. Σέρτσο που αναγκάζεται να γυρίσει πίσω στον Αμορίν. Εφρέμ τώρα. Έκοψε ο Μοντέιρο για άλλη μια φορά, πρόλαβε εκεί τον Σωτηρίου. Βιλέλα κρατάει με αντίπαλο τον Σέρτσο, θέλει να πλησιάσει, δεν θα τα καταφέρει. Σέρτσο και Αμορίν, στη συνέχεια Εφρέμ. Η μπάλα τώρα δοκίμασαν οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ να φύγει από την περιοχή τους. Κερδίζουν το πλάγιο. Φίλοι του ΑΠΟΕΛ που προσπαθούν και αυτοί σε αυτά τα τελευταία λεπτά και καθ' όλη τη διάρκεια βέβαια να δώσουν τη δική τους βοήθεια. Έχουμε σήμερα και την επιστροφή των οργανωμένων από αυτή την αποχή που κρατούσε από το ξεκίνημα. Είναι βέβαια σε άλλο σημείο της
της ανατολικής εξέδρας, αφού το νότιο πέταλο είναι κλειστό λόγω τιμωρίας που το βαλάει το Απόλλων από πέρσι. Κέρδισαν ξανά οι παίκτες της Νέας Σαλαμίνας. Πρώτος όμως ο Αμορίν θα σταματήσει την προσπάθεια αντεπίθεσης παραχωρώντας το πλάγιο. Γκάπη. Μπάλα που πάει πίσω στον Λεάντρο. Και από εκεί στον Γκράιμς. Από δεξιά τώρα η Νέα Σαλαμίνα θα προσπαθήσει. Με Βινσέντη παρέμβαση, πλάγιο για τη Νέα Σαλαμίνα. Έριξε ο Γκράιμς. Τσιντί. Έξυπνη μεταβίβαση για τον Εζέ. Ξανά για τον Γκράιμς. Μπαλιά στην περιοχή. Ο Λεόν δεν θα κάνει καλό έλεγχο της μπάλας για να μπορέσει στην συνέχεια να απειλήσει. Ούτε η πάσα από πλευράς Αποέλ ήταν καλή. Δεν έφτασε η μπάλα στον Σωτηρίου. Ξανά ο Λεόν και η Νέα Σαλαμίνα μπροστά. Διώχνει ο Αμορίν. Σωτηρίου για τον Σέριταν. Ντεβινσέντη για τον Ρίσε. Μακρινή πάσα. Έκοψε. Έχει βγει μπάλα εκτός, όπως υποδεικνύει ο βοηθός, από την προσπάθεια του Γκράιμς. Δεν φάνηκε πάντως. Βέβαια ο βοηθός είναι στην ευθεία στη γραμμή. Από τον Ντεβινσέντη μπάλα πάει πίσω στον Καρλάο. Ο Αμορίν του ξεφεύγει και να τώρα η ευκαιρία για τη Νέα Σαλαμίνα. Το σουτ που γίνεται, βεβιασμένη η αντίδραση εκεί από τον Εζέ, που μάλλον έδειξε να ευνηδιάζεται και να φοβάται την φάση, όπως απρόσμενα του βγήκε. Δείτε εδώ από το λάθος του Αμορίν το σουτ που γίνεται. Πέφτει ο Πάρτο, αλλά δεν χρειάζεται καν να αγγίξει την μπάλα. Είναι το δεύτερο σοβαρό λάθος που γίνεται από το κεντρικό αμυντικό δίδυμο απόψε το Αποέλ. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε ένα από τον Καρλάο που έβγαλε τον Καρλίτος, τον Πεδρίτο με συγχωρείτε, σε πολύ καλή θέση απέναντι στον Πάρτο. Τώρα το λάθος από τον Αμορίν έδωσε ευκαιρία στον Εζέ, την οποία δεν εκμεταλλεύτηκε. Το Αποέλ δεν μπορεί να κρατήσει μπάλα στο βαθμό που το έκανε κυρίως το πρώτο ημίχρονο. Γι' αυτό και η Νέα Σαλαμίνα ανανεώνει τις επιθετικές της προσπάθειες. Να δούμε τώρα εδώ η γαλαζοκίτρινη με τον Ντεβινσέντη που πέρασε και δοκιμάζει από μακριά ένα σουτ. Βρίσκει τον Εφρέμ. Και έτσι η προσπάθεια για το Αποέλ τελειώνει. Πάμε στον Ανδρέα Οδυσσέος, κάτι έχει να μας μεταφέρει. Είναι κρίσιμα πλέον τα τελευταία λεπτά. Είναι σημαντικό και το τι βγαίνει κάτω από τον χώρο των δύο προπονητών. Εδώ είναι η φάση νωρίτερα. Υπήρξε μια διαμαρτυρία από πλευράς της Νέας Σαλαμίνας και όπως δείχνει η φάση, γίνεται ένα φάουλ από τον Σωτηρίου. Το πάτημα εκεί στον αντίπαλο στη διεκδίκηση. Έλα, Ανδρέα, ακούμε. Λέμε το Λεώνα είναι πλέον στο δεξιφτέρο μετά την αποχώρηση του Πεδρίτο. Αριστερά μένει, πήγε ο Γκλέισον Βιλέλα και θετικό δίδυμο Τσιντί και Εζέ. Όσο αφορά τώρα οδηγίες, ήταν έξαλλος σε προηγούμενες μια-δυο φάσεις ο Γιώργος Ζώνης που έγιναν αμυντικά λάθη. Θέλει σοβαρότητα στα τελευταία λεπτά γιατί μπορεί να στοιχήσουν. Γίνονται λάθη, γίνονται όμως λάθη και στις μεταβιβάσεις. Επιχειρείται με μακρινές μεταβιβάσεις πλέον το Αποέλ να βγει μπροστά. Να δούμε τώρα. Σωτηρίου, Ντεβινσέντη, δεν μπορεί να περάσει από το Μοντέιρο, δεν έλεξε σωστά την μπάλα. Βγήκε δυνατά και σωστά αρχικά ο Καρλάο, στη συνέχεια γίνεται φάουλ πάνω στον Αρτηματά. Είναι πολύ σημαντικό πλέον, είμαστε στο τελευταίο τρίλεπτο, χωρίς να υπολογίζουμε καθυστερήσεις για το Αποέλ, αφού μιλάμε, να μπορέσει να κρατήσει την κατοχή, μη επιτρέποντας έτσι στη Νέα Σαλαμίνα να εκδηλώνει επιθετικές προσπάθειες, αλλά και ροκανίζοντας τον χρόνο. Να δούμε Φρέμ τώρα το γύρισμα, προσπάθεια και από το Σέρινταν, η μπάλα είναι κόρνερ. Η παρέμβαση του Λεάντρο, αν δεν κάνω λάθος, μετά από αρκετή ώρα του Αποέλ βγαίνει γρήγορα στην επίθεση και μένει τώρα με το κόρνερ που έχει κερδίσει. Ο Ντεβινσέντη έχει πάει για την εκτέλεση του και πάλι τη στιγμή που έχει περάσει στο παιχνίδι. Χαμηλά, δεν είναι καλό το χτύπημα. Η μπάλα επιστρέφει ωστόσο και πάλι στον ίδιο. Από το διώξιμο εκεί
πάσα για τον Εφρέμ. Δεν περνάει η πάσα του, το σούτ του, αυτό που επιχείρησε. Έχουμε πλάγιο τώρα για το ΑΠΟΕΛ που κρατάει την κατοχή. Πάει ο Σέρτσο για να ρίξει το πλάγιο. Πίσω η μπάλα στον Εφρέμ, Αρτιματάς. Προσπαθούν να βγουν έξω από την περιοχή τους οι παίκτες της Νέας Σαλαμίνας και να πιέσουν ψηλά. Αμορίν πίσω για τον Πάρτο που επιχειρεί την μακρινή μεταβίβαση. Ο Σέριταν από τον Γκράιμς πάει μπάλα στον Σωτηρίου που είναι στην περιοχή πλάγια. Ντε Βινσέντη, Σέριταν, το σούτ, την μπάλα έξω. Δεν κάνει καλό τέλειωμα εδώ ο Ιρλανδός και χάνει την ευκαιρία του ΑΠΟΕΛ να σκοράρει ένα δεύτερο γκολ και να διώξει το όποιο άγχος των τελευταίων λεπτών. Στην φάση εδώ που ξαναβλέπουμε. Ο Σωτηρίου θα βρει τον Ντε Βινσέντη, στρώνει αυτός στον Σέριταν που είχε την άνεση, τον χώρο, αλλά δεν κάνει καλό σούτ. Απογοητεύει και τον Γιώργο Δόνη, όπως βέβαια και τους φίλους του ΑΠΟΕΛ για την φάση αυτή. Από τις λίγες καλές στιγμές αυτό το δεύτερο ημίχρονο και από τις δύο ομάδες, θα πρέπει να το πούμε. Φάουλ που υποδεικνύει ο βοηθός στην προσπάθεια του Εφρέμ. Η Νέα Σαλαμίνα τώρα που έχει την ευκαιρία να βγει μπροστά με τον Βιλέλα που δεν θα περάσει από τον Αμορίν, ο οποίος με δεύτερη προσπάθεια απομάκρυνε. Ξανακερδίζουν ωστόσο οι ερυθρόλευκοί. 3 θα είναι τα λεπτά για τις καθυστερήσεις, χρόνος τον οποίο μετράμε από τώρα. Μπάμπα, ο Γκράιμς που πρόλαβε, ο Ρίσε που βγήκε και παραχωρεί πλάγιο μπροστά από τον Εζέ. Έτοιμος ο Γκράιμς, δραματικό το τέλος στο Γάσιμπι, με τη Νέα Σαλαμίνα να προσπαθεί. ΑΠΟΕΛ που κρατάει το προβάδισμα, όχι όμως σκορ ασφαλείας. Ρίχνει ο Γκράιμς, πρώτη κεφαλιά, δεν φεύγει μπάλα. Ο Λεόν είχε ευκαιρία αλλά δεν βρίσκει σωστά την μπάλα. Δεν είναι η βραδιά του, το είχαμε πει και νωρίτερα. Βρέθηκε σε πολύ καλό σημείο εκεί που έσκασε η μπάλα ο Διέκο Λεόν. Δείτε εδώ ξανά, χωρίς μαρκάρισμα, ό,τι ισχύει λίγο πολύ για τον Σέριταν νωρίτερα, ισχύει και τώρα για τον Λεόν. Δεν χτυπάει σωστά την μπάλα και χάνει την ευκαιρία. Είμαστε στο δεύτερο πλέον από τα 3 λεπτά στις καθυστερήσεις. Ο Γκράιμς κερδίζει την κεφαλιά από τον Σέριταν. Ο Αρτιματάς προωθεί, ο Σωτηρίου έχει βγει μπάλα έξω, είναι πλάγιο για τη Νέα Σαλαμίνα. Ρίχνει ο Γκράιμς. Έχουμε φάουλ που σφυρίζει ο κύριος Ψεδιώτης για το ΑΠΟΕΛ. Που κρατάει την κατοχή τη στιγμή που συμπληρώνεται το δεύτερο από τα 3 λεπτά της καθυστέρησης. Έτοιμος ο Ρίσε. Εκτελεί το φάουλ, ψάχνοντας τον Σέριταν που κερδίζει την κεφαλιά. Ο Λεάντρο ήταν σε καλύτερη θέση αλλά του ξεφεύγει ο έλεγχος της μπάλας. Πάει πλάγιο για το ΑΠΟΕΛ. Έκανε κίνηση ο Αρτιματάς, ξανά για τον Ντε Βινσέντη. Αρτιματάς, Ντε Βινσέντη, Αρτιματάς που πρόλαβε. Βινίσιους. Στέλνουν μπάλα πίσω τώρα οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Πάνε να πιέσουν οι παίκτες της Νέας Αναμίνας. Ο Πάρτο διώχνει. Σωτηρίου την πρώτη κεφαλιά. Έδιωξε ο Λεάντρο. Κέρδισε ο Αρτιματάς την καθοριστική διεκδίκηση εκεί, γιατί κράτησε την κατοχή για την ομάδα του. Ντε Βινσέντη.
Θα χάσει χωρίς φάουλ. Σφυρίζει για τελευταία φορά ο κύριος Ψευδιώτης. Τελειώνει το παιχνίδι του ΑΠΟΕΛ. Φτάνει στην 6η φετινή του νίκη. Σε 7 παιχνίδια, 6 νίκες, 1 ισοπαλία. Πάει στους 19 βαθμούς. Παραμένει ούτως ή άλλως με όποιο αποτέλεσμα έτσι θα είχε κατάσταση. Παραμένει στην κορυφή. Ξανανοίγει ωστόσο την διαφορά από την δεύτερη θέση αυτή τη στιγμή στο συν 6 από την Ομόνοια. Θα έχει ευκαιρία αύριο ο Απόλλωνας, εάν κερδίσει, να πάρει την διαφορά, να ανέβει αυτό στην δεύτερη θέση και να πάρει την διαφορά στο πλην 4, όπως δηλαδή ίσχυε και πριν με την ολοκλήρωση της προηγούμενης αγωνιστικής. Τον γκολ που έκρινε την τύχη του αγώνα από την εκτέλεση φάουλ του Σέρτσο. Έξυπνη επιλογή, παράλληλη πάσα από τον Αμορίν με το κεφάλι. Δεύτερη κεφαλιά στην κίνηση του Τζιμπούρ, ο οποίος για δεύτερη συνεχόμενη αγωνιστική με το δικό του γκολ χαρίζει την νίκη και τους 3 βαθμούς στην ομάδα του. Είχε σκοράρει και το δεύτερο γκολ που έδωσε την νίκη του στο ΑΠΟΕΛ απέναντι στον Οθέλο με 2-1 την περασμένη αγωνιστική. Το κάνει και τώρα και πάλι με το κεφάλι. Το δικό του γκολ χαρίζει στο ΑΠΟΕΛ άλλους 3 βαθμούς.